Επιγάλει της κεφαλής του ένεση και αγαλίαμα και ευφροσύνη καταλήψετε αυτούς, απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Της μονή, ακούσατε μου και φάγεστε αγαθά και ιδρυθείς η αναγνωθής η ψυχή μου. Προσέχει και λαοί, οι ούκ επισταντές σε καταφεύξονται ένεκεν Κυρίου του Θεού και του Αγίου και φαίνεστε οι κατοικούντες Σιών, ότι υψώθη ο Άγιος του Ισραήλ εν μέσω αυτής. Εις τον Ιορδάνη και ευθέως του αγρού επικροτήσει τις κλάδες και αντί της τυπής να πείσετε κεφάρεσο Yavaş çocuklar, yavaş, yavaş oğlum, yavaş. Yavaş. Μεγάλη ευλογία, χαίρομαι αφάνταστα, έζησα μια στιγμή που δεν μπορώ να την περιγράψω με λόγια. Νιώθω πολύ όμορφα, νιώθω ευλογημένος όπως είπα και πριν. Εύχομαι αυτή η ευλογία και αυτή η χαρά που νιώθω εγώ να τη νιώσει όλος ο κόσμος. Καλή χρονιά σε όλους, ευτυχία και αγάπη. Και πάντα τα νέα παιδιά να έρχονται να πέφτουν.